Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε Αμπελοκήπων Μενεδένης, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκπρόσωποι των τοπικών μας αρχών, κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Σας καλωσορίζουμε στην δεύτερη μέρα των Ζωοδοχείων 2012, όπου για 12η συνεχή χρονιά διοργανώνουν η ενοριακή νεανική εστία του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής Αμπελοκήπων Θεσσαλονίκης σε αγαστή συνεργασία με το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο του Ιερού μας Ναού. Τα ζωοδόχεια αποτελούν πλέον έναν ετήσιο τοπικό θεσμό της πόλης μας, κατά τον οποίο συγκεντρώνονται νεανικά παραδοσιακά χορευτικά συγκροτήματα και χοροδίες με απότερο σκοπό να τιμήσουν το πρόσωπο της Παναγίας και να λαμπρύνουν ακόμα περισσότερο την πανήγυρή της μέσα στην αναστάσιμη περίοδο. Στη σημερινή ημέρα, με την 11η συνάντηση παραδοσιακών χοροδιών, θα έχετε την ευκαιρία να δείτε την παράδοση του τόπου μας να ξεδιπλώνεται μπροστά σας και να αποκαλύπτει τις πιο όμορφες, τις πιο σαγηνευτικές της πτυχές. Θα παρακολουθήσετε τραγούδια από πολλές περιοχές της πατρίδας μας. Θα ακούσετε την παραδοσιακή μουσική να αποδίδει με βυζαντινό ύφος και μεγαλοπρέπεια άσματα βγαλμένα μέσα από την καρδιά του λαού μας και λαξευμένα με τα πλούσια αισθήματα της ελληνικής ψυχής. Την απόψινή 11η συνάντηση παραδοσιακών χοροδιών πλαισιώνουν η Δημοτική Χοροδία του Ασβεστοχωρίου, η Χοροδία του Ιερού Ναού Αναστάσεως του Κυρίου Αμπελοκήπων, η Γυναικεία Χοροδία του Ιερού Ναού Αγίου Παντελεήμωνα Απολύχνης, η Χοροδία Συλλόγου Ανατολικής Ρωμιλίας Πολυκάστρου Κιλκής και η Παραδοσιακή Χοροδία του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής Αμπελοκήπων. Παρακαλούμε τον Δήμαρχό μας, κύριο Λάζαρο Κυρίζογλου, να χαιρετήσει την απόψινή μας εκδήλωση. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συναδέλφοι και συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Θεώρησα σκόπιμο, αντί ενός απλού και τυπικού χαιρετισμού, στα πλαίσια τα χρονικά τα σύντομα μιας τέτοιας παρέμβασης, να αναφερθώ στις πρώτες μαρτυρίες του 5ου και 6ου αιώνος μετά Χριστόν για την ίδρυση, την κατασκευή της μονής της Ζωοδόχου Πηγής του Μπαλοκλή. Έτσι, για να συνδεθούμε λίγο με την ιστορία και να μην ξεχνάμε. Παρόλο ότι η εορτή της Ζωοδόχου Πηγής είναι από τις νεότερες στην Ορθοδοξία, στη Χριστιανοσύνη, εντούτοις συνδέεται με ένα αρχαιότατο γεγονός, με ρίζες τον 5ο και 6ο αιώνα, που έχει σχέση με το φημισμένο αγίασμα του Μπαλοκλή έξω και δυτικά από τα χερσαία τείχη της Κωνσταντινούπολεως. Ενδιαφέρον παρουσιάζουν και οι δύο εκδοχές της παράδοσης που σχετίζονται με την πηγή και το ιερό αυτό. Σύμφωνα με την πρώτη, την οποία διέσωσε και περιγράφει ο Νικηφόρος ο Κάλιστος ο Ξανθόπουλος κατά τον 14ο μετά Χριστόν αιώνα, ένας απλός στρατιώτης, ονόματι Λέων, πήγαινε στην Κωνσταντινούπολη. Έξω από τα τείχη της και κοντά στη λεγόμενη Χρυσή Πύλη ή της Ηλιβρίας ή του Ρηγίου, συναντήθηκε με κάποιον τυφλό, ο οποίος του ζήτησε νερό. Ο Λέων προθυμοποιήθηκε. Μη έχοντας όμως ο ίδιος, άρχισε να ψάχνει εκεί γύρω κάποια πηγή. Μια υπερκόσμια φωνή, λέει η παράδοση, του υπέδειξε σε ποιο ακριβό σημείο της δασωμένης εκείνης περιοχής θα έβρισκε νερό. Πράγμα που έγινε, καθώς με το νερό πήγαινε να ξεδιψάσει τον τυφλό, η φωνή του απεκάλυψε προφητικά. Όταν θα γίνεις αυτοκράτορας, να χτίσεις πλάι στην πηγή μια εκκλησιά. Πράγματι, μετά από λίγα χρόνια, ο Λέων έγινε αυτοκράτορας, γνωστός στην ιστορία ως ο Λέων ο Θράξης. Ο Νικηφόρος ο Κάλιστος γράφει «Έκφρασης του Θείου Ναού της Πηγής, ον ο Λέων ανοίγειρε». Κατά τη δεύτερη εκδοχή της παράδοσης, την οποία διασώζει και περιγράφει ο ιστορικός Προκόπιος και επιβεβαιώνει ο Κεδρινός,
η Μονή είναι έργο του μεγάλου αυτοκράτορα Ιουστινιανού. Ο Προκόπιος γράφει κατά λέξη «Έτερον δε ιερών αυτή εν χώρο καλουμένη πηγή ανέθηκε. Εντάφθα εστί δάσος κυπαρίσων, αμφιλαφές, λιμών εναπαλές τεσσαρούρες κλπ». Δηλαδή έκτισε επίσης και άλλο ιερό, εκκλησία, στη χάρη της Παναγίας, στην τοποθεσία που ονομάζεται πηγή. Εκεί υπάρχει κατάφυτο δάσος κυπαρισιών, λιβάδι σε ομαλές εκτάσεις γεμάτο με λουλούδια, ένας πραγματικός παράδεισος όπου φυτρώνουν τα ωραία. Μια πηγή όπου αναβλύζει ήρεμα πόσιμο νερό και όπου όλα γενικώς είναι ιεροπρεπή. Με τη χρονολογία ανέγερσης του ιερού της Εκκλησίας από τον Ιουστινιανό το 560 συμφωνεί και ο ιστορικός Κεδρινός, αφού λέει ότι το έκτισε την Εκκλησία στο 33ο έτος της βασιλείας του. 527 λοιπόν και 33, 560. Τέλος, κυρίες και κύριοι, ενώ είναι πάρα πολλά τα θαύματα της Ζωοδόχου πηγής, είναι άγνωστο πότε ακριβώς ξεκίνησε ο εορτασμός της και πότε καθιερώθηκε στο Ορθόδοξο Εορτολόγιο η Παρασκευή της Διακαινησίμου να είναι αφιερωμένη στην Υπεραγία Θεοτόκο τη Ζωοδόχου πηγή. Όλες βέβαια οι ενδείξεις οδηγούν στο συμπέρασμα ότι η καθιέρωση της εορτής συνδέεται είτε προς τα εγγένεια του νέου ναού κατά το έτος 1835 και του αγιάσματος του Μπαλουκλή στην ομώνυμη Μονή Μπαλουκλή στην Κωνσταντινούπολη, είτε σε ανάμνηση πολλών ιάσεων και θαυματουργικών επεμβάσεων της Θεοτόκου. «Ή το είδωρ κόσμο το θείον τεκούσα, πηγή αμόλυντε τους μολυσμούς ημών πλήνων εν τούτο. Παρθένε και λουτρών σου θείης νάμαση και τα πάθη ίασε τον πιστός προστρεχόντος». Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Πριν την επίσημη ροή του προγράμματός μας, η χοροδία μας του Ιερού Ναού Ζωοδόχου Πηγής θα καλωσορίσει με ένα μουσικό καλωσόρισμα τους φιλοξενούμενους μας. Χριστός Ανέστη λοιπόν και από εμάς, από τη χοροδία και από τον χωράρχη, θεωρήσαμε χρέος μας, από τη στιγμή που ασχολούμαστε με την παράδοση, να ανοίξουμε και να κλείσουμε την φετινή συνάντηση χοροδιών με μία έτσι, πολύ μικρή αναφορά και ένα ελάχιστο μνημόσυνο σε μία κυρία που μας έφυγε φέτος, τη Δόμνα Σαμίου. Οπότε το μουσικό καλωσόρισμα που θα ακούσετε, αλλά και το τελευταίο τραγούδι που θα κλείσουν όλες οι χοροδίες μαζί, είναι παρμένα από το αρχείο της Δόμνας Σαμίου. Το πρώτο είναι το 1000 καλωσορίσατε και καλωσορίζουμε ουσιαστικά μουσικά όλους εσάς που είστε εδώ πέρα σήμερα. Και στο τέλος το Χριστός Ανέστη μάτια μου που το ψάλουν, το τραγουδήσουν όλες οι χοροδίες μαζί. Ευχαριστούμε.